όρμος καταφυγή βρίσκεται στην περιοχή της Παλαιάς Φώκαιας και αποτελείται από δύο μικρούς κολπίσκους με χαλίκι και καταγάλανα νερά. Οι δύο παραλίες αποτελούνται από αμμουδιά με χοντρό βοτσαλάκι και είναι κατάλληλες για όλους. Δεν υπάρχει οργανωμένη παραλία, οπότε να πάρετε τα κατάλληλα εφόδια. Μπάνιο με θέα το εκκλησάκι με τα βότανα στον κήπο. Η Παναγιά Καταφυγιώτισσα είναι ένα έργο τέχνης στην ακροθαλασσιά. Στέκει αγέροχο πάνω σε ένα λόφο ανάμεσα σε δύο παραλίες του κόλπου και είναι κατάλευκο σαν πραγματικό στολίδι. Είναι ένας ιδιότυπος ναός βασισμένος στην αγιογράφηση που έκανε το 2006 ένας από τους πιο σημαντικούς Έλληνες ζωγράφους, ο Δημήτρης Μηταράς. Ο όρμος σήμερα είναι γνωστός και ως οικισμός Έολος, αφού έχει δημιουργηθεί ένας οικισμός με εξοχικές πολυτελείς κατοικίες. Κοιτάζοντάς τον, έχεις την αίσθηση ότι βρίσκεσαι σε νησί. Ένα μαγευτικό τοπίο που μια ματιά αρκεί για να σε μαγέψει.
Μέχρι την επόμενη εξόρμησή μας να είστε όλοι καλά.